Σήμερα έγινε η συνάντηση του Συλλόγου Ασφαλισμένων Ασφάλισεων ΟΑΕΣ ΙΤΙΕΣ. Ο κόσμος μας πλαισίωσε και μάλιστα η αίθουσα του ξενοδοχείου ήταν ασφυκτικά γεμάτη. Τα θέματα που συζητήσαμε ήταν η διαδικασία που θα ακολουθήσουμε για τις μαζικές δικαστικές προσφυγές προς τον ΟΑΕ και ΚΑΟ. Ενημέρωση από τον δικηγόρο μας για τα νομικά τμήματα του Συλλόγου. Καθορισμός ημερομηνίας και τρόπου εξαγωγής αρχιερεσιών για το νέο ΔΣ, γιατί τώρα ήταν το προσωρινό ΔΣ του Συλλόγου, και τροποποίηση που εκεί υπάρχει και η απόφαση του καστατικού του Συλλόγου του άρθρου 23. Οι ερωτήσεις που έπεσαν από τον κόσμο ήταν πάρα πολλές. Οι πιο πολλές όλες σχεδόν ελυθήκαν και μάλιστα απαντηθήκαν από τον δικηγόρο του Συλλόγου, ο οποίος είναι ο Μανώλης Καπετεϊδάκης. Πριν από αυτόν ήταν η Μαρία Παπαβασιλείου, που η οποία παραιτήθηκε λόγω φόρτου εργασιών που είχε. Βέβαια, η καθυστέρηση, ο Σύλλογος έχει σταθεί τώρα και κάποιους μήνες, μέχρι να γίνει τελικά νόμιμος, ο Σύλλογος να γίνει νόμιμος, τέλος πάντων. Μας έφαγε κάποιο χρονικό διάστημα. Η καθυστέρηση αυτή κράτησε κοντά δύο μήνες, γιατί τόσο χρειάζεται όταν δημιουργείται ένα σωματείο να γίνει. Και τελικά έχουμε φτάσει να έχουμε πάρει αφημί, να έχουμε πάρει τα βιβλία του Συλλόγου, να μας έχουν πλησιάσει και να έχουμε εγγραφεί στο Σύλλογο πάνω από 300 άτομα. Σήμερα πάλι γίνανε νέες εγγραφές. Και τέλος πάντων είδαμε μια μαζική φωνή από όλους τους συναδέλφους που θέλουν να βοηθήσουν και να προχωρήσουμε για την περαιτέρω διαδικασία. Σε όλους έπεσε η απορία πώς είναι δυνατόν να πληρώνουμε τις εισφορές με τον νέο τρόπο που τις 100 ή τις 72 δόσεις. Είναι άτομα τα οποία έχουν υπέρογκα ποσά και εκεί η δόση τους κατεβαίνει ένα πολύ μεγάλο ποσό, σύν τις εισφορές του τρέχοντος μήνα, και θα είναι ένα αδυσβάστακτο νούμερο για κάθε μήνα. Σύν βέβαια όλοι τα υπόλοιπα που μαζεύονται από εύνοια, από εφορίες, από 1.000 πράγματα που καθένας, ΦΠΑ κτλ., έτσι, που αμφισβητεί αν θα μπορεί τελικά να επεξέλθει. Σύντομα θα ξαναγίνει, από ό,τι ορίσαμε, βρεθήκαν αρκετά άτομα τα οποία θα μπορούν να μας βοηθάνε, γιατί είμαστε λίγοι μέσα στο ΔΣ και όλοι έχουμε απασχολημένοι με τις δουλειές μας. Οπότε εγγραφήκαν άτομα τα οποία θα μπορούμε να τα χρησιμοποιούμε για να τους δίνουμε αρμοδιότητες και για να τρέξουμε τα θέματα πιο σύντομα. Επίσης, καλάμε αυτούς οι οποίοι δεν έχουν πάρει την αίτηση, η οποία την καταθέτουμε προς τον ΟΑΕ και ζητάμε τι λεφτά χρωστάμε και τι μας έχει χρεώσει το ΟΑΕ. Είναι ένα χαρτί το οποίο μπορεί να το πάρει είτε από το κατάστημα το δικό μου, είτε από τον Καρανιαδάκη το Στέλιο, είτε από την Βασιλεία τη Φραγκάκη, το οποίο αναφέρομαι και ζητάμε πλήρη ανάλυση των χρωστούμενων και όσον αφορά των ασφαλιστικών εισφορών, τις χρεώσεις πάνω στο κομμάτι που λέγεται περίθαλψη, τους στόχους που μας έχει χρεώσει, έτσι ώστε να μπορέσουμε να προχωρήσουμε και στην περαιτέρω πορεία, η οποία θα γίνει με μία αίτηση προς τον ΚΑΟ και στον ΟΑΕ, που το οποίο να αμφισβητούμε για τα έξοδα αυτά που μας χρεώνουν. Αυτή είναι η διαδικασία των νομικών των προσφυγών, έτσι. Ακριβώς. Αυτή είναι η διαδικασία. Ναι, μετά από εκεί, εφόσον θα μας απαντήσει το ΟΑΕ και το ΚΑΟ, η οποία η απάντηση, από ό,τι μας είπε ο δικηγόρος, θα χρειαστεί γύρω στις 90 μέρες για να δώσει απάντηση, είτε θετική είτε αρνητική, θα προχωρήσουμε σε μαζικές αγωγές κατά του ΟΑΕ και του ΚΑΟ. Και σε ό,τι αφορά τις εκλογές για την ανάδειξη του κανονικού πια διοικητικού συμβουλίου, που προσδιοριστεί, πότε θα γίνει? Αυτό θα γίνει ήδη, επειδή θα χρειάζεται σήμερα, πριν υπάρχει και απόφαση για τροποποίηση του άρθρου 23 του Καστατικού, και το οποίο θα το καταθέσουμε, και αυτό χρειάζεται περίπου στο μήνα για να πάρουμε την απόφαση, τη διαδικαστική απόφαση για την τροποποίηση, και μετά αμέσως θα ξεκινήσουν. Δηλαδή πιστεύουμε ότι μετά από 1,5 μήνα θα γίνουν αρχιερεσίες για το νέο ΔΣ. Και υπάρχει ακόμα δυνατότητα οποιοδήποτε επιθυμεί να έρθει να γίνει μέλος του Συλλόγου? Βεβαίως μπορεί. Οποιοδήποτε, και αυτό το έχουμε πει και το έχουμε ανακοινώσει επανειλημμένες φορές, ότι οποιοδήποτε, ακόμα και αυτός ο οποίος αυτή τη στιγμή πληρώνει
τις συνδρομές του, μπορεί να έρθει να γραφτεί και το θέλουμε αυτό το πράγμα, γιατί τώρα μπορεί να πληρώνει, δεν ξέρουμε αν μεθαύριο δεν μπορεί να πληρώνει. Εκτιμάτε ότι με βάση την πορεία μέχρι τώρα του Συλλόγου θα υπάρξει τελικά αποτέλεσμα και μέσω βεβαίως της δικαστικής οδού? Αυτό είναι κάτι το οποίο, εντάξει, πιστεύουμε ότι θα πετύχουμε κάτι. Τώρα το τι ύψος θα πετύχουμε, αυτό θα εξαρτηθεί και από τους δημιουργοί άλλων συλλόγων. Ήδη σας αναφέρω ότι πριν δύο μέρες με πήραν από Χανιά ότι έχει σταθεί νέος σύλλογος ασφαλισμένων ασφάλιστων, ο ΑΕ Χανίων, ο οποίος μας έστειλε και χαιρετισμό σήμερα. Αυτό βλέπετε ότι υπάρχει μια κινητικότητα σε όλη την Κρήτη και καλό είναι να, όλη η Κρήτη να ενωθεί και κάθε νομός να έχει το σύλλογό του, έτσι ώστε να μπορούμε όλη η Κρήτη μαζικά να προχωρήσουμε για τα θέματα που μας απασχολούν, γιατί μόνο έτσι, αν υπάρχει μια μάζα του κόσμου, θα μπορούμε να πετύχουμε όλα αυτά που ζητάμε.